Γεια σας, γεια σας. Σήμερα, μιας και πλησιάζουν οι μέρες, θα φτιάξουμε συνταγή για φανουρόπιτα. Όμως, δεν θα είναι η φανουρόπιτα που όλοι ξέρετε. Δηλαδή με ξύσμα πορτοκάλι, με γαρίφαλο, με κανέλα κλπ. Θα κάνουμε μια διαφορετική εκδοχή. Πιστέψτε με ότι είναι φανταστική, δεν θα λασπώνει, δεν θα τρίβεται, θα ενθουσιαστούν όσοι τη φάνε. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγούλα. Λοιπόν, 350 γραμμάρια γάλα αμυγδάλου. Θα αρχίσουμε να χτυπάμε και σταδιακά θα βάλουμε 350 γραμμάρια σπορέλαιο. Το σπορέλαιο θέλουμε να το βάλουμε σιγά σιγά. Εφόσον έχουμε χτυπήσει καλά και έχει γίνει ένα άσπρο, μια άσπρη κρέμα, βλέπετε, θα βάλουμε 3 βανίλιες, και σταδιακά 350 γραμμάρια ζάχαρη. Εδώ έχουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, φαρίνα, και εδώ έχουμε 10 γραμμάρια baking powder. Ανακατεύουμε και αρχίζουμε σταδιακά και βάζουμε στη ζύμη μας, στην κρέμα μας. Και τέλος 20 γραμμάρια γλυκάνισο. Το ζυμαράκι που βγαίνει είναι λίγο σφιχτό. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε. Έχουμε ένα ταψάκι 25x38. Θα το βάλουμε μέσα. Μπορείτε, αν θέλετε, να ενισχύσετε τη γεύση με ούζο όπως σας είπα και να βάλετε και λίγο αλάτι, θα σας βγουν 9 τα υλικά. Εγώ δεν το βάζω, θα το αφήσω σε εσάς. Σε λαδόκολλα λοιπόν, σε ταψάκι που έχω βάλει λαδόκολλα, έχω βάλει λίγο σπορέλαιο στη λαδόκολλα για να μην μας κολλήσει. Έχω ανάψει το φούρνο μου 160 βαθμούς αέρα. Μπορείτε να το κάνετε και με αντιστάσεις, αλλά θα πάρει λίγο περισσότερο χρόνο. Απλώνουμε. Τη συνταγή για γάλα αμυγδάλου μπορείτε να την βρείτε και στην ιστοσελίδα μας. Έτσι. Θα μου το αφήσετε τώρα λιγάκι
ή θα το χτυπήσετε για να μπορέσει να πάει παντού και θα ψήσουμε, λοιπόν, και θα ψήσουμε και 45 λεπτά περίπου μέχρι θα πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Εντάξει. Λοιπόν, μετά από 40 λεπτά ψήθηκε η πιτούλα μας, την αφήσαμε, κρύωσε καλά, έριξα άχνη ζάχαρη και την εστόλισα. Εντάξει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ιστοσελίδα μας www.magirikesapolavsis.gr που θα μπει και η συνταγή. Και αν χρειάζεστε κάτι ή αν θέλετε να περάσετε την ώρα σας μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις. Να είστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.